αρχή της τεχνητής νοημοσύνης είναι ρεαλιστικό να μειωθεί ο εργάσιμος χρόνος, δήλωσε Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στο Συλλαλητήριο Εργατικών Κέντρων, Ομοσπονδιών και Συνδικάτων στο Σύνταγμα. Όταν είχε συμβεί το παρόμοιο περιστατικό στο Τζάνιο, είχα πει ότι δεν πρέπει να καταδικάζουμε το εξής. Γι' αυτό και δυστυχώς αυτά είναι περιστατικά που μπορούν να συμβούν και στα καλύτερα νοσοκομεία. Σχολίασε για το περιστατικό της λανθασμένης μετάγγισης αίματος σε ιδιωτική κλινική, ο Υπουργός Υγείας με ανάρτησή του στο X. Εν τω μεταξύ, ελεύθεροι αφέθηκαν ο διευθυντής της κλινικής, η επόπτρια και μία νοσηλεύτρια που είχαν συλληφθεί. Ο διευθυντής πάντως διαβεβαίωσε ότι δεν έχει χαθεί αίμα και δεν έγινε λάθος μετάγγιση. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Μπέντζαμιν Νετανιάχου προειδοποίησε σήμερα τους κατοίκους της πόλης της Γάζας να φύγουν το συντομότερο δυνατόν, λίγες ώρες αφότου το Ισραήλ προανήγγειλε ότι θα εντείνει τις αεροπορικές επιδρομές στην περιοχή. Αντιμέτωποι με τον εμπορικό πόλεμο που εξαπέλυσε ο πρόεδρος των ΗΠΑ Ντόναλντ Τραμπ, οι ηγέτες των χωρών της BRICS κατήγγειλαν σήμερα τον προστατευτισμό, τον δασμολογικό εκβιασμό και τις μονομερείς ενέργειες στην τηλεδιάσκεψη που συγκάλεσε ο πρόεδρος της Βραζιλίας, Λουίς Ινάσιο Λούλα ντα Σίλβα. Πρέπει να υπερασπιστούμε το πολυμερές εμπορικό σύστημα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου ως πυρήνα του και να αντισταθούμε σε κάθε μορφή προστατευτισμού, είπε ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping. Σχεδόν έφερε θα είναι ο καιρός αύριο, η θερμοκρασία στην Αττική θα κυμανθεί από 21 έως 33 βαθμούς Κελσίου και στη Θεσσαλονίκη από